Μωρή είπε βγάζει. Μαλάκας είσαι. Το πέτυχες ρε, ωραίος. Μαλάκα, θα το βάλω YouTube, γι' αυτό πρόσεχε να κάνεις κάτι καλό. Αυτό μπει YouTube, γι' αυτό πρόσεχε να κάνεις. Μαλάκα, θα σου δείξω πως καρφώνουνε τώρα. Γάμισιά μας ρε, αφού δεν τα έχεις αγγλικά. You motherfucker. Come here, man. I'll show you. Και σκοτώθηκε ο κρόκος. Αυτό στάνταρ φίλε YouTube. Έλα, άλλο ένα τελευταίο να σε δω. Πω! Α! Γίνε μπασκετ. This χάλασε. Λοιπόν, what do you want? Reverse. Reverse dunk. Reverse dunk. This is Πάνος Μητσόνης. This is Μαλάκας. Και άμα το πέτυχε να γράψε. Δεν το πέτυχε. Λοιπόν. This is very very beautiful. Δε τείχος, δε τείχος. Κάρφωσες. Ένα τελευταίο. Τα κατσίκια τα έχετε ή τα έχετε χάσει? Τα έχουμε βρει τα κάτι και έχουμε βγει. Εγώ σου λέω Μαν γιώτε. Έχει τη μουσική υπόκρουση? Ναι, ναι, το έχει. Μια χαρά μουσική, μουσικούλα εδώ. Εσύ και δεν πας πίσω να φαίνεται. Τι φωτογραφίες να μας τώρα? Βίντεο. Καρφώμε τα κάνουμε, μην κάνουμε lay-up. Δεν έχεις κανένα τριμποντάκι, λέω εγώ. Σε βγεις και τα αγγλικό τώρα. Πόξο. Όμως δεν πήγε κατευθείαν. Έλα, 3 κάνει. Ωραίος, να μπαίνει κιόλας. Είσαι άλλα 2. Ρε, αυτό είναι δικό μου, πώς φαίνεται να τη γράψεις? Ναι ρε, ωραίο lay-up. Έχεις άλλο ένα? Άλλο ένα καλό. Ποζάρεις και το σκουτέ. Ωραίος ρε. Καλό ήταν, δεν πειράζει. Πάρ' το. Έχει φώτη μπασκέτ. Θες ένα 360? Yes, yes. Αυτό είναι το τρίτο που βγάζουμε. Λοιπόν, τώρα σου κάνω ένα wing. You lost. Δεν το πετυχαίνω. Το κάνω record. Δεν βάλω βίντεο. Τι δες, Monster Dunk? Όχι. The Jordan Jump. With here. Wow. I don't χάλασε. Άσου το κάνω. Λοιπόν, In your face. και τώρα για το τελείωμα, ένα two-headed dunk. Τα 2 χέρια. For all. Αφιερωμένο στο weight. And all. Τρικά το weight, φίλε. Το flash, το τριχάρινο. Το έκανε για σένα. Wow, και το πάτημα. Πάει και η γλάστρα, δεις τη γλάστρα. Πάει η γλάστρα. The Gluster. Έτσι, δείξε εδώ. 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 Ωραίος. Rose. Πάρ' το τώρα.